Γεια! Ο φακός γιατί ρε, βάλε το φακό. Το τι να παίζει τώρα. Ναι, το έχω να παίζει να. Για να δεν κάνουμε recorded. Ρεζίλι, Ναι, αλλά κάνουμε κι άλλο βίντεο, αλλά πέρασε 15 λεπτά, μέχρι 15 λεπτά έχω για βίντεο. Και αυτοί οι μπάσταρδοι με κυνηγούσανε, αυτός και αυτός. Μπάσταρ γιατί ώρα πρέπει να τραγει. Μπάσταρδε τώρα σε γαμίσουμε πιο πολύ. Ναι, Τώρα, και βγήκα για να μην με σκοτώσουν και συγγνώμη που δεν έπαιξα τόσο. Ναι, πάμε, γιατί τώρα κατευθείαν θα τρέξω. Γιατί με κυνηγάνε, χάσαμε το Με το χωριό. μπουμπί. Αφού σε Με το μπουμπί. Πάμε το γαμίσουμε. παθή μου και τώρα περιμένω να ξελαγκά. Πάμε γρήγορα. Κυνήγα τον τρέχει. Πού είναι το? Στο νερό μπήκε, έλα, τώρα θα τον κυνηγάω. Τώρα γιατί δεν στεγάζει μαλακιά. Πηδάω κιόλας. Μπήκε μέσα. Όχι ρε, κι εγώ μπήκα. Πω, πουτανάκι. Έλα. Έχω. Άσου να ψοφήσει τις μπουμπουλίδες ο μαλάκας. Όχι, βγαίνει έξω. Κυνήγα τον τώρα. Ψόφα! Φίλε, δεν νομίζεις, δεν είναι χθεσινός. Με σκότωσε. Έτσι ρε μπάσταρδο. Μαλάκα. Πάει ο ένας. Πάει το ένα. Μαλάκα. Πάει το ένα μπασταρδάκι. Μαλάκα, μπες γρήγορα. Δεν σου. Έλα εδώ τώρα εσύ. Μαλάκα, μπες. Έλα εδώ. Έλα εδώ πάει ο μπασταρδάκι. Μαλάκα, πού είσαι? Ω, ξαναφύγαμε το χωριό. Εγώ στο Ναι, χωριό. εγώ τον βρήκα. Πάμε στο χωριό προ. Έλα, σώσε με. Δεν σε χτυπάω, δεν σε χτυπάω. μην νοιάζεσαι. Θέλω τα πράγματά μου τώρα. Ναι, καλά, πολλά θες. Τώρα. Πολλά θες. Αλλιώς θα τα γαμίσω όσο και το χωριό, να ξέρεις. Πάω τώρα να τα γαμίσω. Στο λέω. Κι εγώ ήρθα. Εγώ πάω. Έλα κι εγώ Άμα να τα ήρθα. γαμίσω όλα, φίλε, με έμπλε Ραφαήλ. Έλα στο σπίτι του. Δεν είναι εδώ το σπίτι του. Κάτσε πάω στο χωριό. Δεν μοιάζει, ό,τι βρω θα σκοτώσω, θα σου πάσω. Πότε θα είναι, κάτι θα είναι. Λοιπόν, έλα εδώ σόβο, έχω... Δεν σε σκοτώνω, να ξέρεις. Αφού βγήκε sorry από το φόβο μου, από το φόβο μου. Πάω να τα γαμίσω όλα. Sorry από το φόβο μου. Ρε, Δώσ' τα πράγματα τώρα, αλλιώς τα χαλάω όλα. Έλα δώστε να, Γιαννάκη δώστε. όχι ρε μαλάκα, με κυνηγάτε για να με σκοτώσετε. Μαλάκα, δώστε να. Μαλάκα, με γαμίσετε στην αρχή γιατί πολλά τόσο Άσε φορές. με. Άντε μπάσταρδο το παιδί. Δώσ' το τώρα. Μαλάκα, είμαι με ένα χιτάκι, άσε με. Εσένα μπάσταρδο θα σε γαμίσω τώρα. Άσε με, μαλάκα, είμαι με ένα χιτάκι. Τι είναι προδρομάκι, δεν σ' αρέσει. Πότε μένω μαζί. Πρόδρομε. Έλα. Εδώ δεν έχω τίποτα όμως. Έλα, πάμε. Τον θέλετε, ελάτε. Ω, μαλάκα. Έλα, πάμε, τον έχουμε. Βάρα τον πούστη. Βάρα τον ρε μαλάκα. Έλα, μαλάκα, έλα τον πάρουμε. Βάρα τον μαλάκα, έλα σώσε με. Μαλάκα, Έλα εδώ, βάρα ρε τον, μπάσταρδο. γαμώ τον. Έρχομαι. Κόλλησα! Γαμώ τη μάνα σου. Μαλάκα. Έλα ρε πούστη μου Τι μου το ρε μαλάκα. Με θέλατε 2v1? Μου θέλατε 2v1, πάει ο μπασταρδάκια. Thanks. Μαλάκα, μη με κοιτάξει παρακαλώ. Μπορούσα να σε βαρέσω τώρα. Με 15, stop. 15% φέρε. Ρε μαλάκα. Ο Ραφαήλ σε βάρεσε. Φέρε 15%. Καλά, πάρ' το. Παιδιά, φαίνεται πόσο συντονιστοί να κάνουν βίντεο και δεν έχουν ούτε καν μπαταρίες στα Είχαμε αλλά παίξαμε κλάση. Ρε, Για όποιους ξέρουν είμαι ο καλύτερος της Ελλάδας. Το ακούσαμε για τη μαλακία. Τίποτα το πω. Άσε με ρε μαλακά. τώρα ξαναμπήκες. Νομίζει είναι αστείος ο πρόδρομος. Άσε με Να ξέρετε, παιδιά, ο πρόδρομος είναι ο πιο νουμπάκ. Δώστε μου τα μαλάκα τα σπαθιά. Από όλους. Εσένα σε γαμάω μαλάκα. Εμένα με γαμάς. Σε νίξε Ραφαήλ βλάκα που είναι 5 level. Μαλάκα που τσολάγκαρα. Άμα δεν το βγάζουμε Ναι. στο YouTube το βίντεο. Έλα εδώ ρε σκατόφατσα γάμο της. Μαλάκα άσε με. Τι έκανα. Γυρίζω το ξέρετε και στο Minecraft μου καλύτερο. Για αρχάρι, κάνουν Ποιο βίντεο και δεν Minecraft? έχουν τα μπαταρία. Σκάσε. Εσύ γιατί μιλάς, δεν κάνεις καν βίντεο. Διάλυσέ το τον μπάσταρδο. Για λέω όλα ρε. Διάλυσέ. Τώρα που έρχεται έλα να το γαμίσουμε. Δεν έχω τίποτα, λέω. Πάω Έλα με για, τα χέρια δεν πειράζει. πάω για μάιν. Να γαμίσουμε τα σπίτια εμείς. Πάμε να γαμίσω. Άμα δεν με δώσει φίλε το τέχει πίσω, θα τα γαμίσω όλα. Μπάσταρδα, ξεκολλήστε. Δώσ' το, λες το γάμα. Δεν σας έβαλα στο βίντεο για να με γαμίσετε. Εγώ σου είπα, δώσ' το να μου όλος το γάμα τίποτα. Σπάω εκεί μαλακίες. Μαλάκα, δύο πόρτες είχε. Όχι, μία πόρτα είχε δύο. Πού είναι η πόρτα κάνουν και την πάρω για αυτή. Μαλάκα να τους. Άσε με ρε μαλάκα, εγώ δεν διέλυσα τίποτα. Μαλάκα δεν με έχει. Τάκι. Πάει ο ένας. Ραφαηλάκο. Έλα δώστα μου τώρα όλα. Γεια σου. Έλα δώστα μου τώρα όλα μπάσταρδα. Τι κάνεις?
Φάνε πάρτα από εκεί που ψόφισες. Πού ρε, πού ψόφισα. Εκεί που ψόφισες. Τα άφησες. Σιγά μου τα άφησες πουτάνα. Φύγε ρε μαλακά. Πού τα άφησες τώρα ρε γαμιόλι. Πού είχα ψοφήσει γαμώ. Ρε, μη με σμπρώχνεις. Τι κάνεις εκεί, βοη μπασταρδάκι. Τι κάνεις. Πρόδρομη, τι γάμισες. Γιατί εγώ. Τι κάνεις. Τίποτα δεν έκανα. Άσε με ήσυχο. Ω, ψόφισα. Ρε γαμώτο, μη με πετάς. Δεν σε πετάω. Ελάτε να πάρετε πράγματα να παίξουμε σοβαρά. Σιγά είμαστε στα ώσπου. Όχι, πράγματα εδώ. Πω μαλάκα. Μάλιστα. Ρε. Τέσσερα, Θα αυτή, κλείσω το 8. ίντερνετ και θα παίξω μόνος μου. Ρε μαλακά γαμό. Ένα φτιάρι πήρα εδώ. Πού τα πήρες. Δεν ξέρω. Άι στο διάολο. Από κάπου. Πού είσαι εσύ. Δεν ξέρω. Disconnected. Στο διάολο, μπάσταρδο. Μη μου πετάσαι, είπα, θα στο βάλουμε στον κόλο. Λοιπόν, πάμε αλλού. Όχι μέσα εδώ στο Θα μου τα δώσει τα πράγματά μου. Βγήκε. Μαλάκα με πέταξε. Άς το γαμό παιδό είναι ρε. Να πάμε. Μαλαξιμένο. Καρκενιάρης. Εσείς θέλετε να με σκοτώσετε. Μα έχω τα πράγματά μου ήθελα. Εγώ θα σας γαμίσω. Τώρα δεν μπαίνει. Δες εδώ δεν μπαίνει. Επειδή έκλεισε το Wi-Fi. Εγώ θα σας γαμίσω. Ραφέλ, πάμε να παίξουμε κλάσσα. Έλα στο δικό μου. Α, παίξουμε κλάσσα. Έλα στο δικό μου να τα γαμίσουμε. Έλα. Πουτσολακί. Μπείτε, μην καλέσετε τίποτα γαμώτο. Κάσε ρε τώρα. Θα μου δώσει τα βλάκα. πράγματά μου. Ναι, τα δικά μου. ένα σπαθί είχες όλο και όλο. Ένα σπαθί και κάτι φτιάρια. Εγώ είχα 2 σπαθιά, 2 αξίνες. Τι φτιάρια. Και Δεν μια έχει εξάρια. φτιάρια. Δεν έχει φτιάρια. Φτιάρια ρε. Κάτσε, φέρνει λίγο από την κάμερα να δείξουμε τι κάρτες έχω. Α, Περίμενε. βλέπει, φαίνεται. Λοιπόν, εγώ είμαι εδώ. Περιμένετε. Νάτος ο πρόδρομος, ποιον νομπάς. Περίμενε. Είναι... Αυτό είναι ένα 6, παιδιά. Κάτσε. ένα έξι. Να ανοίξουμε να δούμε τι θα τύχει. Κάτσε να φαίνεται. Ανοίγει free chest τώρα. 60 είναι. Κάτσε ρε. Είναι 2. Διότι 7, αυτό. Ω! μασκετήρ. Περίμενε. Δες εδώ. Να είτε. Έχω όλα αυτά. Αφήστε σκατώνουν μπορείς. Έχω και τον golem. Αφήστε. Αφήστε. Για να και δώσ' το. Πού είσαι, δώσ' το. Τι να σου δώσω. Το σπαθί το χρυσό, το άσπρο. Είμαι ένα 6. Ποια χρυσό ρε. Το άσπρο. Άσπρο. Αυτό είχε. Ναι. Πιο άσπρο ρε. Μα δεν άσπρο, είχαμε έδωσε και έκανε άσπρο Το μετά. iron. Ναι. Ναι λέει. Μαλάκα. Πάρε, είχες αυτό. Εγώ είχα πέτρινο Μαλάκα, το μαλάκα. κανονικό δώσε, το γαμμένο το full. Μέσα στο μισό μαλάκα. Αυτό είχα μόνο. Το μισό δικό μου ήταν. Άλεξε την κάμερα ρε βλάκα, δεν φαίνεται. Άντε ρε πρόδρομε, μπες γαμώτο. Παίζω Clash Royale. Μπες ρε πρόδρομε. Καλά. Τι κάνεις. Μη βαράς γαμμένα, κοιτάω. Μαλάκα ναι πουτάνα αντί. Δώσ' το coal. Το κόβουνε, δεν πήρα τίποτα. Να δω το Εγώ είχα πάρει και Δεν μετά με πήρα, σκότωσε. Το inventory να δω. Εγώ είχα αλλά και εκεί που ψόφισα είναι. Αυτό έχω. Να, άχρηστε. Όχι εγώ δεν το έκανα Εγώ το εγώ. έχω το. Τώρα πάω να γράψω τον πρώτο μου επειδή λέει ψέματα. Μαλάκα είναι το ζόμπι. Τον πρώτο μου τώρα επειδή λέει ψέματα. Πρώτο μου τώρα σε γαμίσουμε. Πού Έλα προ. Έλα να πάρεις τα σκατονουμπάκια σου πράγματα. Ωραία.